Ευστοχή στη βολή και το σκορ γίνεται 61-64. Και είναι η πιο κρίσιμη επίδεση για τον τυπικά γηπεδούχο Άρη Μονταμπάνιο με τον Σιούτη. Τον Γιοβάνοβιτς, Μισούνοφ με αντίπαλο τον Γκάρετ. Γιοβάνοβιτς με τον Πρέλεβιτς. Πάσα για τον Μισούνοφ, κυρί σουτ για 3. Αστοχή, επιθετικό rebound από τον Γιοβάνοβιτς. Ανανεώνονται οι ελπίδες του Άρη. Γιοβάνοβιτς που επιχειρεί τον πάσιμο. Με ταμπλό η μπάλα στο καλάθι. Και το σκορ γίνεται 63-64. Ο Άρης τώρα που πιέζει σε όλο το γήπεδο. 15 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ο Πρέλεβιτς επιχειρεί το πάσιμο. Στο λέει άστοχο rebound από τον Μισούνοφ. Σιούτης προσπαθεί να ευνηδιάσει. Έχει επιστρέψει ο ΠΑΟΚ, η μπάλα από το Σιούτη στον Έλλης. Ο Έλλης για τον Μισούνοφ. Το σούτ είναι για 2. Η μπάλα, το επιθετικό rebound από τον Αγγελίδη, μπάλα στο καλάθι. Και η μεγάλη νίκη για τον Άρη. Το παιχνίδι τελείωσε. Περίληποι οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Ο Ντίνος Αγγελίδης δίνει μια μεγάλη νίκη στον Άρη Μονταμπάνιο με 65-64. Στην εκπνοή ενός συγκλονιστικού αγώνα, θα έλεγα και ελπίζω να συμφωνείτε, του πιο συγκλονιστικού παιχνιδιού της φετινής περίοδου, του πρώτου γύρου, μια μεγάλη νίκη για τον Άρη Μονταμπάνιο. Το σκορ 65-64. Ο Ντίνος Αγγελίδης που πέτυχε το καθοριστικό καλάθι. Και θα παρακαλούσα τον σκηνοθέτη μας, τον κύριο Νέστορα Παβέλα, να δούμε την τελευταία φάση. Βλέπετε εδώ τον Ντίνο Αγγελίδη πώς πανηγυρίζει. Ο Αγγελίδης που έφτασε τους 18 πόντους με μια συγκλονιστική εμφάνιση στο δεύτερο μέρος. Κύριε Παβέλα, έχουμε την τελευταία φάση του ντέρμπι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ ο Σιούτης στην τελευταία προσπάθεια. Πιέζει ο Μπουντούρης. Ο ΠΑΟΚ έχει επιστρέψει. Βλέπετε τον Έλλης με αντίπαλο τον Παλογιάννη. Ο Έλλης πασάρει για τον Μισούνοφ, πατάει γραμμή, το σούτ είναι για 2, είναι άστοχο. Η μπάλα βρίσκει το ταμπλό. Επιθετικό rebound μπροστά το Φάτεμπερκ από τον Αγγελίδη που προσπαθεί μια Τα Χριστούγεννα που έχω κάνει. Ευχαριστώ τον κόσμο. Ευχαριστώ τον κόσμο. Ευχαριστώ τον Άρη Νικολάκη που άρπαξε στην κυριολεξία τον Ντίνο Αγγελίδη για μια δήλωση προς το μεγάλο κανάλι στην εκπνοή του αγώνα. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθήσατε ένα μεγάλο παιχνίδι ανάμεσα στον Άρη Μονταμπάνιο. Επιστρέφουμε στα στούντιο της Παιανίας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε από τον Άρη Νικολάκη και τον Περικλή Στέλλα. Σε λίγο όμως θα είμαστε και πάλι μαζί να πούμε περισσότερα. Ευχαριστώ. Τα χέρια του, αστοχή στο λέει από Μπάρε Πρέλεβιτς, από τον Μισούνοφ η συνέχεια της φάσης. Εδώ βλέπετε το σουτ, το άστοχο από τον Μισούνοφ, η μπάλα στο ταμπλό. Το επιθετικό rebound από τον Αγγελίδη που επιχειρεί αμέσως το σουτ. Η μπάλα με ταμπλό στο καλάθι του